Όπου μας βλέπουν δεν μας χαιρετάνε, γιατί είμαστε τσιγκάνοι και γάμαμε. Είτε είμαστε από εδώ είτε είμαστε από εκεί, τσιγκάνοι και μαφία βρίσκεται στην κορυφή. Σκάμανα δεν τσαβάνα από το μαθήμα χαλάει, πουτάνες κασπούν έτσι τελείτσι τερμό. Τσάπες γαμάει, ομάδα μου γαμάει, η ομάδα μου γαμάει. Είμαστε τερματίνοι λίγοι, έχω να σας πω που θα σε βρει, έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Έχουμε στην τσέπη στο κλουβί, οι τσιγκάνοι δεν βαράμε κατά λάθος. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε με πάθος. Δεν έχουμε άγχος γουέστες, πάντα σκάμε ό,τι θες. Όπου μας βλέπουν δεν μας χαιρετάνε, γιατί είμαστε τσιγκάνοι. Ό,τι θες. Όπου μας βλέπουν δεν μας χαιρετάνε, γιατί είμαστε τσιγκάνοι και γάμαμε. Είτε είμαστε από εδώ είτε είμαστε από εκεί, τσιγκάνοι και μαφία βρίσκεται στην κορυφή. Σκάποτε γεύτηκα τα τσαβέ, δεν παίρνουμε από λόγια κάμαμε τους ντύσαμε. Εγώ άλλη τη μέση νύχτη και θα σιγά παγωγή δείξε κατά νέο τόπος να με βρει. Δεν κάνα πλάκα ούτε σήμερα τι μακρύνω τώρα, αυτή η μέρα με τη μέρα θα ανέβω στην κορυφή. Ξέρω με ζηλεύει, πλάκα να με φτάσει δεν μπορεί. Είμαστε τερματινοί λέγε. Έχω να σας πω που θα σε βρει, έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Έχουμε σύζαπες στο κλουμπί. Τσιγκάνοι δεν βαράμε κατά λάθος. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε με πάθος. Δεν έχουμε άγχος νοηστές. Πάντα σκάμε ό,τι θες. Αν σας άρεσε, ειδικά έκανα λίγο μπέλδεμα στο μισό, επειδή ξέχασα. Αυτό απαγορεύεται. Οπότε στα σκουπίδια. Πλαπ. Τέρμα. Μπήκε στα σκουπίδια, κοίτα. Το έβαλα στα σκουπίδια. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, να βάλετε ένα like. Αν μπορείτε να βάλετε εγγραφή, επειδή ακόμα δεν έχω πάρει κάμερα. Αν πήρε αυτό 10 like, θα πάρω κάμερα και θα βάλω τα βιντεάκια όπως θέλετε. Θα ψαρεύω με τον παπά μου με 11 χρονών. Και αν έχετε γράφει 11 χρονών Αντώνης, θα με βρείτε. Αυτά. Σας αγαπώ πάρα πολύ, ξέχασα να το πω.